Λοιπόν, φτάσαμε στα 9 μετά τις 8. Να καλημερίσω τον καλό φίλο πρωτίστως. Έτσι και μετά υποψήφιο, εγώ δεν σε βλέπω έτσι. Και θα μου επιτρέψει και το Δημήτρη. Για να ξεμπερδεύω. Γιατί μου λείπει το Δημήτρη εδώ και πολύ καιρό. Δημήτρης Ανθούσης. Υποψήφιος δήμαρχος Πλατανιά με τη λαϊκή συσπήρωση. Καλημέρα Δημήτρη μου, καλή εβδομάδα. Καλημέρα σας κύριε Γιαΐτσι, φίλε Παντελή. Φίλε Παντελή. Άρχισε. Σε εσάς και στους ακροατές της συχνότητας του Αντένα Δυτικής Κρήτης. Δεν έχει κύριε Παντελή άλλο, και κύριε Γιαΐτσι. Μάλλον το κύριε Παντελή δεν πάει. Παντελή, σκέτο. Λοιπόν, το Δημήτρη. Α πω τη μαύρη αλήθεια, χωρίς θέλω να κάνω λεζάντα, γιατί είχαμε φιλοξενήσει και τις προάλλες στην εκπομπή και τον κύριο Κασελάκη και τον κύριο Μαλανδράκη. Η αλήθεια είναι ότι δεν τον γνώρισα ως πολιτικό παύλα αυτοδιοικητικό. Αλλιώς τον έχω γνωρίσει. Ο Δημήτρης παίζει μπάλα. Με όλη τη σημασία της λέξεως, έτσι. Παίζει μπάλα στην αυτοδιοίκηση, παίζει μπάλα στην πολιτική. Προπονητής ποδοσφαίρου, επί σειρά ετών πρόεδρος και του συνδέσμου εδώ των προπονητών των Χανίων. Λοιπόν. Ξανά, άλλη μια προσπάθεια. Δεν λες να το βάλεις κάτω, έτσι. Καταρχήν και λόγω ηλικίας, ως νέος άνθρωπος έχω ενθουσιασμό, έχω αποφασιστικότητα, έχω διάθεση και κυρίως οι άνθρωποι που πλαισιώνουν την προσπάθεια που ξεκίνησε το 2019 και αυτοί που συμπορεύονται και συμμετέχουν και συνθέτουν τις δυνάμεις τους δίπλα μας είναι τόσοι και τέτοιοι που μας αφήνουν μεγάλα περιθώρια αισιοδοξίας και άρα κατ' επέκταση θεωρώ ότι είναι καθήκον μας να συνεχίσουμε αυτό που ξεκίνησαμε το 2019 και πηγαίνοντας μέχρι την κάλπη στις 8 του Οκτώβρη η λαϊκή συσπήρωση να αποτελέσει στην πράξη τη μοναδική εναλλακτική επιλογή για τους δημότες του Δήμου Πλατανιά, για όλους εκείνους που κουράστηκαν να βλέπουν τα ίδια και τα ίδια ή τους ίδιους και τους ίδιους σε ενδεχόμενα νέους περιτυλιγμένους σχηματισμούς που διαμορφώθηκαν το τελευταίο διάστημα. Εμείς κύριε Γιαΐτσι, φίλε Παντελή, νομίζω ότι το γνωρίζει πάρα πολύ καλά και ο τελευταίος ακροατής σας, ότι θεσμικά και συντεταγμένα κάναμε το καθήκον μας. Από το 2019 μέχρι και σήμερα ασκήσαμε δηλαδή μια ισχυρή αντιπολίτευση απέναντι στην θητεία, στη διοίκηση του Γιάννη Μαλανδράκη. Να θυμίσω ότι είναι μια διοίκηση που κλείνει 13 χρόνια στο τιμόνι του Δήμου Πλατανιά και να θυμίσω ότι ο χώρος ο δικός μας ανέλαβε τη μεγάλη ευθύνη να είναι η πραγματική αξιωματική αντιπολίτευση μέσα και έξω στο Δημοτικό Συμβούλιο εν δι' απουσίας οποιασδήποτε άλλης φωνής. Αυτό εκφράζεται σε πάνω από 60 δημόσιες παρεμβάσεις την τετραετία που πέρασε, σε πάνω από 30 επίσημες ερωτήσεις, σε πάνω από 10-12 αιτήματα έκτακτης σύγκλησης του Δημοτικού Συμβουλίου και μια σειρά παρεμβάσεις και περιοδίες για να κρατήσουμε ένα ζωντανό διάβλο επικοινωνίας με τις τοπικές κοινωνίες. Και συμφωνία βεβαίως και με τη Δημοτική Αρχή, όπου έκρινε λογικό η λογική συσπήρωση να συμφωνήσει. Και όχι μόνο αυτό, βεβαίως, ασφαλώς, αλλά και κατάθεση εναλλακτικών προτάσεων άμεσα υλοποιήσιμων για να ανακουφίσουν όσους ζουν και εργάζονται σε αυτόν τον τόπο, σε αυτή την περιοχή που έχουν ανάγκες, που έχουν δικαιώματα, που έχουμε την ευθύνη να τους υπηρετήσουμε κτλ. Νομίζω δηλαδή ότι εμείς κάναμε το καθήκον μας. Και ερχόμαστε σήμερα, έχοντας πλέον καταθέσει 31 του Αυγούστου το συνδυασμό μας, που οφείλω να σας πω και για έτσι φίλε Παντελή. Παντελή θα λες γιατί θα τον μπερδέψεις. Οφείλω να σας πω ότι καταθέσαμε 131 άτομα που πλαισιώνουν το ψηφοδελτίο μας. Είναι κατά 55 περισσότεροι από το 2019, ή 40% μεγαλύτερο το ψηφοδελτίο μας. 53 είναι οι συμπολίτες μας, οι συνδημότες μας, οι οποίοι κατεβαίνουν τώρα μαζί μας και δεν συμμετείχαν στο ψηφοδέλτιο του 2019, καινούργιες υποψηφιότητες, και 52 άτομα είναι κάτω των 45 ετών. Καταλαβαίνετε ότι ο χώρος αποκτά στην πράξη μια μεγάλη δυναμική που μας αφήνει την αισιοδοξία αυτό σε συνδυασμό με την επαφή που έχουμε όχι μόνο τώρα αλλά και τώρα με τις τοπικές κοινωνίες και το διάβλο επικοινωνίας με τους κατοίκους και τους ανθρώπους αυτής της περιοχής, ότι η λαϊκή συσπήρωση Πλατανιά, το ψηφοδέλτιό μας, είναι η εναλλακτική επιλογή, είναι η απάντηση και είναι και θα είναι μάλλον από ό,τι φαίνεται η έκπληξη των δημοτικών εκλογών. Έρχομαι λοιπόν να σε ρωτήσω το εξής, το οποίο είναι το βασικό επακόλουθο των όσων μου είπες. Πώς μπορεί να ξεφύγει η λαϊκή συσπήρωση από τα στεγανά που έχει εδώ και πολλά χρόνια, που τη συνδέουν άμεσα με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, δεν κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας εδώ, και να έρθει να μου πει σε μένα, ξέρω εγώ, ή στη Στέλλα, που δεν είμαστε ψηφοφόροι του ΚΚΕ, ότι άκουσε να δεις κύριε Παντελή, άκουσε να δεις κύριε Στέλλα, η λαϊκή συσπήρωση δεν είναι η παράταξη αυτοδιοικητική που με παροπίδες προέρχεται μέσα από το ΚΚΕ. Έχει να σου δώσει κι άλλα.
Πώς μπορεί να ξεφύγει από αυτό το στεγανό η λαϊκή συσπήρωση? Και να το κάνει έτσι πιο λιανό, πιο λαϊκό, πιο έφεπτο στον κόσμο, μπορεί να γίνει μια παράταξη τύπου Πελετίδη η λαϊκή συσπήρωση, είτε λέγεται στον Πλατανιά, είτε λέγεται λαϊκή συσπήρωση Χανίων, από Κορώνου, Κισάμου ή όπου υπάρχει τέλος πάντων λαϊκή συσπήρωση. Γιατί δεν ξέρω καν αν λέγεται λαϊκή συσπήρωση πλέον στην Πάτρα. Χαίρομαι, Μπαντελή, διότι μέσα στην ερώτησή σου έδωσες και το σπέρμα της απάντησης, διότι πραγματικά η Δημοτική Αρχή Πάτρας με τον Κώστα τον Πελετίδη είναι ο επικεφαλής του ψηφοδελτίου της λαϊκής συσπήρωσης Πάτρας. Άρα έφερες ένα αυταπόδεικτο παράδειγμα ότι αυτά που λέμε, αυτά που προτείνουμε, αυτά που καταθέτουμε στην προγραμματική μας αντίληψη για ένα Δήμο Πλατανιά στον πόη των ονείρων και στον πόη των ανθρώπων του, μπορούν να γίνουν πράξη με μια διαφορετική διοίκηση και όχι με μια διαχείριση της κατάστασης όπως ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Μια διαφορετική διοίκηση που θα κινηθεί για τις ανάγκες των πολλών και όχι για τα συμφέροντα των λίγων, και αυτό το τελευταίο υπογραμμίστε το, διότι νομίζω θα το σχολιάσουμε το επόμενο διάστημα. Νομίζω η ερώτησή σας είναι και το βασικό επιθετικό επιχείρημα, ας πούμε, που μας καταθέτουν οι άλλοι δύο συνδυασμοί. Μην μπορώντας να στυλιτεύσουν την παρουσία μας που είναι ηχηρή και σταθερή μέσα και έξω από τα όργανα του Δήμου Πλατανιά, μην μπορώντας να παραγνωρίσουν τις προτάσεις και τις θέσεις που έχουμε καταθέσει για την καλυτέρευση των δομών και των υποδομών του Δήμου Πλατανιά, στυλιτεύουν την κομματική μου προέλευση. Πράγματι, εγώ νομίζω, και το ξέρουν και οι κάτοικοι και οι δημότες και οι ακροατές σας, ότι ποτέ δεν προσπάθησα να κοροϊδέψω ή να εξαπατήσω όσους ζουν και εργάζονται στο Δήμο Πλατανιά. Πράγματι, εγώ έχω την τιμή και την ευθύνη να είμαι μέλος και στέλεχος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Πράγματι, τη λαϊκή συσπήρωση τη στηρίζει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Όμως, στη λαϊκή συσπήρωση συμμετέχουν, συμπορεύονται, συνστρατεύονται, ενώνουν το βηματισμό τους μια σειρά κόσμου που προέρχονται από διαφορετικές πολιτικές αφετηρίες. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Στους 155 υπάρχουν άτομα από άλλους πολιτικούς χώρους? Όλοι οι καινούργοι που κατεβήκανε είναι άτομα τα οποία είναι πολύ πιθανό να ψηφίσαμε διαφορετικά κόμματα στις προσεχείς βουλευτικές εκλογές που έγιναν. Και κάνουμε και ιδιαίτερο κάλεσμα και σήμερα, το κάναμε και 1 Αυγούστου, θα το διατυπώσουμε και αύριο στο μάζεμα του ψηφοδελτίου μας, στη συνάντηση του συνδυασμού μας και στα εγγένεια του εκλογικού κέντρου 18 του μήνα, ότι το κάλεσμα στήριξης του ψηφοδελτίου μας είναι ένα κάλεσμα που ακουμπάει άσχετο όλους τους κατοίκους και τους δημότες του Δήμου, άσχετα τι ψήφισαν στις πρόσφατες βουλευτικές εκλογές, άσχετα τι επιλογή έκαναν στις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Και αν θέλετε, πριν κάποιος μπορέσει να χαρακτηρίσει λέξεις στεγανά, παροπίδες ή οτιδήποτε άλλο, καλό είναι να δει 2 πράγματα. Πρώτον, τα έργα και τις ημέρες μας, από την ημέρα που αναλάβαμε θεσμική ευθύνη εκπροσώπησης στο Δήμο Πλατανιά, που είναι μια σταθερή παρουσία δίπλα στους ανθρώπους και στα προβλήματά τους, που είναι προτάσεις. Νομίζω θα δει δυνατότητα να μιλήσουμε για τις οραματικές προτάσεις που καταθέσαμε για τη δημιουργία ενός ΚΑΠΗ στο Δήμο Πλατανιά, που 13 χρόνια είναι μεγάλη κοινωνική έλλειψη σε επίπεδο τέτοιων δομών, για τα ζητήματα της σχολικής στέγης, για τα ζητήματα της τρίτης ηλικίας ή της προσχολικής αγωγής και της δημιουργικής απασχόλησης, τα ζητήματα μιας σειρά υποδομών, ή για τα ζητήματα που εκεί, αν θέλετε, είναι και το μεγάλο πλεονέκτημα της διοίκησης του Κώστα Πελετίδη στην Πάτρα, τα ζητήματα κοινωνικών ελαφρύσεων, δημοτικών τελών, στήριξη των μη προνομιούχων, στήριξη όλων όσων έχουν ανάγκη ένα Δήμο από κούμπι, πλάι, στήριγμα στα δύσκολα, και όχι να είναι απλά ένας διεκπεραιωτής σε συνέχεια του κεντρικού κράτους και των όσων περνάμε. Νομίζω, Παντελή, αυτά συνθέτουν μια κατάσταση και ο κόσμος έχει κουραστεί. Έχει κουραστεί να ακούει τα ίδια και τα ίδια, ή έχει κουραστεί να βιώνει ανούσιες πολλώσεις με μικροπολιτικά συμφέροντα, μικροσυμφέροντα θα έλεγα, ή και μεγάλα καμιά φορά. Και νομίζω εμείς του δίνουμε τη φρέσκια παρουσία, του δίνουμε τη φρέσκια επιλογή, αναλογιζόμενοι πλήρως τις ευθύνες που μας αναλογούν έναντι στους πολλούς. Κάναμε πράξη τη διεύρυνση του χώρου μας, κάναμε πράξη αυτό που μας λένε το άνοιγμα για να ενταχθεί και άλλος κόσμος, και εντάχθηκε και μας τιμά ιδιαίτερα και μας γεμίζει και ευθύνες, και είμαστε έτοιμοι, Παντελή, να αναλάβουμε περισσότερες ευθύνες. Είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε ευθύνες διοίκησης του Δήμου. Όχι διαχείρισης όμως, διοίκησης σε μια κατεύθυνση για τις ανάγκες των πολλών. Και όπως καλά θα έχεις διαπιστώσει και από όλη την προεκλογική δραστηριότητά μας, το σύνθημα μαζί για τις ανάγκες των πολλών είναι αυτό που εμπνέει, που ακουμπάει το μυαλό και την καρδιά των νέων, αλλά και όλων των ανθρώπων που θέλουν να δουν το Δήμο Πλατανιά σε μια διαφορετική κατεύθυνση. Ωραία, εγώ λοιπόν να δεχτώ αυτό το εναλλακτικό, να δεχτώ αυτό το φρέσκο, αλλά έρχεται ένα ερώτημα το οποίο είναι άμεσα, αν θες, συνεπαγόμενο. 13 χρόνια ο ίδιος δήμαρχος εκλέγεται, ο Γιάννης ο Μαλανδράκης. Δεν μπορεί για να ψηφίζετε, κάτι θα έχει κάνει.
κάτι καλό θα έχει κάνει, δεν μπορεί. Έτσι. 13 χρόνια δεν είναι και λίγα για έναν άνθρωπο να είναι στην κεφαλή ενός Δήμου. Και κατά τα λεγόμενα, εγώ δεν μπορώ να το κρίνω βέβαια δημοσιογραφικά, θα το κρίνω ως πολίτης, ένας πετυχημένος δήμαρχος. Δεν έχεις να του προσάψεις και πολλά. Τι έρχεται λοιπόν να πει ο Δημήτρης ο Ανθούσης και η λαϊκή συσπήρωση για αυτά τα 13 χρόνια και γιατί πρέπει να αλλάξει η ηγεσία στο Δήμο Πλατανιά? Νομίζω ότι πηγαίνοντας μέχρι την κάλπη στις 8 του Οκτώβρη είναι θεμιτή, πέρα από τη συζήτηση για το δικό μας πρόγραμμα, για το δικό μας σχέδιο, για τους δικούς μας άξονες συμπόρευσης, συσπήρωσης, δράσης και διεκδίκησης, να υπάρξει και μια τεκμηριωμένη παρουσία και κριτική στα έργα και τις ημέρες του Γιάννη του Μαλανδράκη, επί 13 χρόνια δήμαρχου, φυσικά και στον άλλο συνδυασμό μόλις ανακοινωθούν τα προγράμματά τους, γιατί μέχρι στιγμής δεν υπάρχει και τίποτα στη δημοσιότητα. Εμείς ποτέ δεν είπαμε, Μπαντελή, ότι ο Γιάννης Μαλανδράκης δεν έχει κάνει τίποτα. Ποτέ δεν είπαμε στις παρουσίες μας και στις επαφές μας με τους ανθρώπους του Δήμου Πλατανιά ότι δεν έχει γίνει απολύτως τίποτα ή η παρουσία του είναι αρνητική. Εμείς είπαμε ότι μετά από 13 χρόνια ο Γιάννης ο Μαλανδράκης πρέπει να κοντίνει πολύ για να ακούει πολύ περισσότερο, και αυτό τεκμηριώνεται διότι σε όλα τα χωριά που μας καλέσαν τα 4 χρόνια που πέρασαν ήταν κόσμος που τον στήριξε, που τον εμπιστεύτηκε ή που τους είχε εμπνεύσει τότε και είχαν συγκεκριμένα παράπονα, συγκεκριμένες καθυστερήσεις, συγκεκριμένα αιτήματα μη υλοποιημένα κτλ. Το ένα σκέλος είναι αυτό. Το δεύτερο σκέλος είναι ότι μετά από 13 χρόνια έκλεισε ο κύκλος. Ό,τι είχε να προσφέρει, το έχει προσφέρει. Το πώς εκλέγεται σχετίζεται και με τη σύνθεση ενδεχόμενα του ψηφοδελτίου του, πώς στελεχώνεται το ψηφοδέλτιο με άτομα που φέρνουν πολλούς ψήφους κτλ. Αλλά το ζητούμενο είναι η επόμενη μέρα. Και η επόμενη μέρα του Δήμου Πλατανιά νομίζω πρέπει να φέρει μια μεγάλη πολιτική αλλαγή. Μια μεγάλη πολιτική αλλαγή σε επίπεδο αντίληψης, σε επίπεδο προτεραιοτήτων και σε επίπεδο του σχεδίου εκείνου που θα έρθει να ακουμπήσει στις ανάγκες της περιοχής. Εμείς με βάση αυτό έχουμε καταθέσει 5 συγκεκριμένους άξονες. Σε αυτούς τους άξονες αναφέρονται μεταξύ άλλων η παραλιακή ζώνη και το βόρειο κομμάτι του Δήμου από το Μάλεμε μέχρι το Κολυμπάρι, το οποίο είναι σε εικόνα εγκατάλειψης. Και δεν μπορώ να δεχτώ ακόμα μια προεκλογική περίοδο που θα συζητηθούν για τα περιβόητα πεζοδρόμια ή για τις περιβόητες οσμές της ΔΕΙΑΒΑ στο παραλιακό μέτωπο. Υπάρχει σύνδεση με την ενδοχώρα και η μη ισορροπία ανάμεσα στην παραλιακή ζώνη και στην ενδοχώρα που ερημώνει, που η κάθε τι παραμικρή υποδομή και παρέμβαση γίνεται ζωτική. Από τη λακκούβα, από το φωτισμό, από τον κάδο καθαριότητας μέχρι την στάση του λεωφορείου ή τη διέλευση του λεωφορείου ή μέχρι την παρουσία του αγροτικού γιατρού στο τελευταίο χωριό στα Καράνου, που ο παππούς και η γιαγιά δεν έχει πρόσβαση στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας, που υποβαθμίζεται κτλ. Που υποβαθμίζεται όμως, Παντελή, διότι μεταφέρονται αρμοδιότητες χωρίς πόρους στους Δήμους, διότι περνάνε νομοθετήματα που στο όνομα της διοικητικής και οικονομικής αυτοτέλειας μετατρέπουν το Δήμο από την παλιά έννοια αυτοδιοίκηση σε μια τοπική μικρή κρατική εξουσία. Και αυτό έχει άμεσο αντίκτυπο αρνητικό στην τοπική κοινωνία, με την καθυστέρηση όλων αυτών των παρεμβάσεων. Και μην ξεχνάμε ότι όταν μιλάμε για το Δήμο Πλατανιά, μιλάμε για τις υποδομές εκείνου του Δήμου, το οποίο πλήγησαν από τα ακραία καιρικά φαινόμενα το 2019 και που 4,5 χρόνια μετά η πορεία αποκατάστασης των καταστροφών δεν είναι εκεί που έπρεπε. Είναι ο Δήμος που έπαθε 86 εκατομμύρια ζημιά, έχουν εγκριθεί 33 και τώρα που μιλάμε έχουν συμβασιοποιηθεί μόλις τα 15. Με ισχυρό κίνδυνο τα υπόλοιπα να απορροφηθούν πίσω από το Υπουργείο γιατί δεν έχουν προχωρήσει στις συμβάσεις τους. Εγώ δέχομαι τη δεδαλώδη γραφειοκρατία, εγώ δέχομαι και αναγνωρίζω τις μεγάλες διαδικασίες που χρειάζονται σε επίπεδο μελετών κτλ. Για να γίνουν παρεμβάσεις, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ το Δήμο να είναι θεατής και ακροατής των έργων και θεατής των λόγων απέναντι στις ανάγκες των κατοίκων της περιοχής που θέλουν εδώ και τώρα παρεμβάσεις, που θέλουν εδώ και τώρα να καλυτερεύσουν οι υποδομές όσοι ήταν το 19, για να μην ανοίξουμε τη συζήτηση τι έπρεπε να είχε γίνει για να μην φτάναμε σε αυτό το επίπεδο. Και αυτό που δεν μπορώ να δεχτώ εγώ και ο χώρος ο δικός μας είναι ο Δημότης του Δήμου Πλατανιά αυτή τη στιγμή πληρώνει 4,5 εκατομμύρια ευρώ ετησίως δημοτικά τέλη, ανταποδοτικότητας και ηλεκτροφωτισμού κτλ. Αυτά πρέπει να γυρίζουν πίσω στους δημότες. Πρέπει να γυρίζουν όμως με ένα σχέδιο παρεμβάσεων που να ικανοποιεί τα αιτήματα και όχι να γυρίζουν με τη λογική ότι σου ικανοποίησε το προσωπικό σου αίτημα, άρα εντός εισαγωγικών στα πλαίσια της μικρής μας κοινωνίας μου έχεις και μια μικρή υποχρέωση ενώπιση των εκλογών. Είναι η υποχρέωση του οποιοδήποτε ερετού να υπηρετήσει αυτόν τον τόπο και τους ανθρώπους του και δεν υπάρχει καμία υποχρέωση από τους ανθρώπους προς τον ερετό. Το ανάποδο. Υπάρχουν απαιτήσεις και πρέπει να αποδοθούν και να δοθούν. Με αυτή την έννοια θεωρούμε ότι ο κύκλος του Γιάννη του Μαλανδράκη έκλεισε.
Θεωρούμε ότι ήταν να προσφέρει το πρόσφερε. Θεωρούμε ότι έχει βάλει χαμηλά τον πύχη και το τεκμηριώνουμε αυτό και στον απολογισμό του και στο πρόγραμμά του. Έχω μαζί μου τα 2-3 προγράμματα και του 10 και του 14 και του 19. Αν κάνουμε μια αναψηλάφιση, θα δείτε πολλά πράγματα που έχουν εξαγγελθεί και δεν έχουν υλοποιηθεί. Εγώ θα σας πω 2-3 που τεκμηριώνουν αυτά που λέω. Δηλαδή, όταν μιλάμε για την παιδεία και την επένδυση στην παιδεία, δεν μπορούμε να μιλάμε για μία μόνο παρέμβαση στο σχολικό γυμνάσιο Λύκειο Κολυμβαρίου ή για πολλές, ενεργειακές αναβαθμίσεις μόνο. Είναι ο Δήμος εκείνος που 13 χρόνια που πρέπει να μπει ο πύχης, δεν υπάρχει μία κατασκευή ανέγερση νέου σχολικού κτηρίου, νέας σχολικής μονάδας, ενώ χρειάζεται. Είναι ο Δήμος εκείνος που δεν έχει κλιμάκιο του ΕΚΑΒ ούτε εποχιακά όπως είχε τα προηγούμενα χρόνια. Είναι ο Δήμος... Δεν μπορείς να πεις, περίμενα τώρα, δεν μπορείς να πεις όμως ότι ειδικά για το θέμα του ΕΚΑΒ, ας πούμε, επειδή το ξέρω καλά, ευθύνεται το Δήμος Πλατανιά. Ο Δήμος Πλατανιά. Αν δεν έχει εγκριθεί κεντρικά να γίνει ο σταθμός ξανά από το Δημαρχείο, βεβαίως και υπήρχε. Και το ξέρουμε πολύ καλά. Αλλά η έγκριση ήταν κεντρική, δεν ήταν από το Δήμο. Κεντρική πρέπει να είναι και η κατεύθυνση της πίεσης που δεν υπάρχει. Ένα παράδειγμα, όχι μόνο της επιστολής, της πίεσης, της κινητικότητας και της διεκδίκησης για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ή αντίστοιχα, να μην υπάρχει μία δομή για την τρίτη ηλικία. Και σε αυτό έχουμε καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση. Αυτό με το καπί είναι πάρα πολύ. Ο ξενώνας δείκτηνας να μετατραπεί σε μία δομή για την τρίτη ηλικία. Ή να έχουμε ανθρώπους που μετά από 2 χρόνια πανδημίας βγήκαν στην αγορά εργασίας για να καλύψουν δυσκολίες και ζωριλίκια που αντιμετωπίζουν όλα τα λαϊκά νοικοκυριά και να δουλεύουν και 2 γονείς και να μην έχουν πού να αφήσουν το καλοκαίρι τα παιδιά τους. Να μην υπάρχει ένα κέντρο δημιουργικής απασχόλησης δωρεάν για να στηρίξει τους ανθρώπους που βγαίνουν στην αγορά εργασίας εποχιακά και ζορίζονται. Τώρα, αυτές τις μέρες ξεκινάνε οι αιτήσεις εγγραφής στους παιδικούς σταθμούς. Ο Δήμος Πλατανιά έχει στα Καμισιανά, έχει στους Μουσούρους, έχει στο Σκινέ, έχει στις Βουκολιές, έχει στο Κοντομαρί. Φτάνουν. Ικανοποιούνται τα αιτήματα όλων των νέων ανθρώπων που θέλουν τα παιδιά τους να πάνε στην προσχολική αγωγή, που είναι αναγκαίο πλέον και από παιδαγωγικής άποψης αλλά και λόγω υποχρεώσεων και μη δυνατότητας. Εγώ κράτησα κάτι που είπες λίγο πριν και δεν θέλω να το ξεχάσω. Γιατί ουσιαστικά είναι μια καταγγελία. Έκανες λόγο για μικροπολιτικές σκοπιμότητες και ικανοποίηση κάποιων προσωπικών συμφερόντων που δημιουργούν υποχρεώσεις. Είναι βαριά κουβέντα αυτό το πράγμα. Είναι βαριά κουβέντα. Δεν θα μπορούσε τώρα να πάρει ένα τηλέφωνο Γιάννης ο Μαλανδράκης και να σου πει: έλα εδώ, ρε εσύ, Δημήτρη. Βρήκα τη Στέλλα και πήγε και της έφτιαξε τον δρόμο έξω από το σπίτι της και τώρα είναι υποχρεωμένη να με ψηφίσει. Είμαστε σε θέση αυτά που λέμε να τεκμηριώνονται και αν σκαλίσουμε, όχι αν σκαλίσουμε, έχουμε στη θέση στα χέρια μας συγκεκριμένες καταγγελίες, συγκεκριμένες περιγραφές ότι ειδικά μπροστά στη συγκρότηση των συνδυασμών οτιδήποτε έγινε την προηγούμενη θητεία ζητήθηκε ως αντάλλαγμα η υποψηφιότητα, όχι μόνο η στήριξη, αλλά και η συμμετοχή και η υποψηφιότητα στα ψηφοδέλτια. Αν το κάνει ο κ. Μαλανδράκης, είμαστε έτοιμοι να το απαντήσουμε με ονόματα και με επίθετα, διότι δεν είναι αυτό μέσα στις αρμοδιότητες και μέσα στην τακτική που πρέπει να ακολουθεί μια δημοτική αρχή, διότι ό,τι γίνεται για να ικανοποιήσει τις ανάγκες των πολλών και οι πολλοί, οι δημότες που πληρώνουν και φορολογούνται για όλα αυτά που γίνονται και για όλα αυτά που θα έπρεπε να έχουν γίνει, δεν έχουν καμία υποχρέωση δια της ψήφου σε αυτούς που απλά έκαναν αυτό που έπρεπε, τη δουλειά τους, τη δουλειά που τους έχει αναθέσει μια ενωμούμενη πολιτεία. Νομίζω σε αυτό μπορούμε να ανοίξουμε ένα μεγάλο κεφάλαιο συζήτησης, τι σημαίνει μικροπολιτική και τα συμφέροντα ή μικροσυμφέροντα, διότι στο Δήμο Πλατανιά αυτό εκφράστηκε στις αρχές του Αυγούστου με αυτό που λέμε τα συμφέροντα των λίγων, πώς ενώνονται και πώς χωρίζουν άτομα που έχουν μια ενασχόληση με τα κοινά και άρα είναι εκτεθειμένοι στην κοινή γνώμη και στην κριτική, πώς φεύγουν από σχήματα ή πώς δημιουργούνται σχήματα και πώς ενώνονται τέτοιοι άνθρωποι. Όπα. Το ανοίγεις πολύ περίεργα. Καταρχήν την καλημέρα από τον Κώστα και από τον Μιλτιάδη, στον σύντροφο. Να είναι καλά και έτσι ξέρουν ποιοι είναι ο Κώστας και ποιος είναι ο Μιλτιάδης, έτσι είναι υπαρκτά πρόσωπα. Το ανοίγεις πάρα πολύ και κινδυνεύουμε στο όριο πλέον του συκοφαντικού. Συγγνώμη που το λέω έτσι ομά, αλλά το να αναφερόμαστε κατά πρώτον στο Δήμαρχο και να λέμε ότι εξυπηρέτησε μικροπολιτικά και δημιουργήθηκε υποχρέωση μετά να είσαι μαζί του και να τον ψηφίσεις. Και από την άλλη ότι δημιουργήθηκε δεύτερος συνδυασμός, ο οποίος από πίσω του κρύβει απίστευτα μικροπολιτικές σκοπιμότητες και εργολαβικά συμφέροντα. Κάτσε, είναι βαριές κουβέντες αυτές, Δημήτρη. Εγώ χρησιμοποίησα τη λέξη συμφέροντα. Είναι βαριές κουβέντες. Ναι. Θέλετε να τις συζητήσουμε? Προφανώς, μέχρι το διαφημιστικό διάλειμμα, ναι. Ωραία. Ο επί 10 χρόνια αντιδήμαρχος του Δήμου Πλατανιά και επί 13 χρόνια συνεργάτης ο κ. Μαλανδράκη, ο κ. Σολιδάκης μετατοπίστηκε αρχές του Αυγούστου και συντάχθηκε πίσω από τον κ. Σολιδάκη. Από τον κ. Κασελάκη. Δικαίωμα του. Επίσης, πίσω από τον κ. Κασελάκη συντάχθηκε και ο μέχρι πριν
κατά δικιά του ομολογία, εχόμενος νέος δήμαρχος του Δήμου Πλατανιά, ο κ. Ντουντουλάκης, που ξαφνικά 2 του Αυγούστου εξέγγελνε την υποψηφιότητά του και 9 Αυγούστου συντάχθηκε πίσω από τον Κασελάκη. Επίσης δικαιωμάτων, θα σου πω εγώ. Ασφαλώς, αλλά λέω, αυτή η σύμπραξη και αυτή η σύνθεση και αυτή η ένωση είναι πάνω σε κάποια προγραμματική βάση ή είναι πάνω στο μικροσυμφέρον της εξουσίας? Δεν είπα εγώ κάτι άλλο, αυτό υπονοούσα. Της εξουσίας, της νομής της εξουσίας. Αυτό είπα. Και την ίδια στιγμή βλέπουμε ανθρώπους που ήταν στην πρώην παράταξη του κ. Ντουντουλάκη, με μια συγκεκριμένη κριτική που ασκήσανε και στη δημοσιότητα, να πηγαίνουν και να αθωώνουν με τη συμμετοχή τους τον επί 13 χρόνια δήμαρχο που δεν έκανε εκείνο, το άλλο, που είπαμε γι' αυτό, για εκείνο, για το άλλο, αλλά τώρα όχι, πάμε μαζί του. Και αυτό είναι πάνω σε μια προγραμματική βάση. Μα σε ποια προγραμματική βάση? Σε ποια κατεύθυνση? Αφού 13 χρόνια ήσασταν απέναντι. Πώς τώρα είστε μαζί? Γιατί είστε μαζί? Για την ομή της εξουσίας. Στον αντίποδα λοιπόν όλων αυτών, ο δημότης του Δήμου Πλατανιά έχει μία επιλογή πλέον. Έχει μία ισχυρή επιλογή. Και αυτός είναι ο χώρος ο δικός μας. Που συντεταγμένα και υπεύθυνα του απλώνουμε το χέρι. Του δίνουμε διέξοδο. Και του λέμε μαζί. Πάμε μαζί. Μπροστά σε μία νέα ενδεχόμενη θητεία του Γιάννη Μαλανδράκη. Για να αντιμετωπίσουμε αυτή τη θητεία ή για να αντιμετωπίσουμε τη δύσκολη καθημερινότητα, πάμε μαζί για τις ανάγκες μας. Και μπορούμε με σχέδιο, με όραμα, με τους ανθρώπους που συνθέτουν το ψηφοδέλτιό μας, που είναι από όλους τους επιστημονικούς κλάδους και τις κοινωνικές ομάδες του Δήμου μας, μπορούμε να φέρουμε μία άλλη διοίκηση που θα φέρει στο επίκεντρο τη λύση των προβλημάτων αυτού του τόπου. Σ' ακούω και λες συνέχεια για το Γιάννη Μαλανδράκη, για τον έτερο συνδυασμό δεν ακούω κάτι. Μα καταρχήν πρέπει να μιλήσουμε, ήταν απάντηση στο ερώτημά σας, στον επί 13 χρόνια δήμαρχο και στην κριτική που ασκούμε στα έργα και τις ημέρες του. Ένα αυτό. Στο δεύτερο, είπα για τον κύριο Κασελάκη. Όταν κάποιοι θυμούνται ότι εγώ είμαι κομματικός, νομίζω η υποψηφιότητα του Γιάννη Κασελάκη έχει ίδια χαρακτηριστικά από αντίπαλη παράταξη. Καλά, κανείς δεν είναι από παρθενογένες και για τον Γιάννη Μαλανδράκη, μπορώ να σου πω. Εντάξει, δηλαδή, έτσι, όλοι κάπου ανήκουν. Δεν μπορεί ξαφνικά. Μην τρελαθούμε ότι η αυτοδιοίκηση ξαφνικά είναι ανεξάρτητη και ακομμάτιστη και αχρωμάτιστη. Μπράβο, χαίρομαι που το ακούω αυτό. Όχι, αυτό είναι το λογικό. Για να έρθει η συζήτηση πάνω στις θέσεις μας και στις προτάσεις μας και στο πλαίσιο διεκδίκησης στο πρόγραμμά μας. Γιατί αυτό έχει μια μεγάλη δυναμική και μια μεγάλη αντίκτυπο και μια μεγάλη απήχηση στην κοινωνία. Και αυτή είναι η ουσία, νομίζω. Από εκεί και πέρα περιμένουμε να δούμε το πρόγραμμά του. Είναι μια συμμαχία που έγινε πολύ πρόσφατα, 9 του Αυγούστου. Ανακοινώθηκαν οι συνδυασμοί, περιμένουμε να δούμε και τα ονόματα. Το βασικό όμως είναι διαφωνεί ο Γιάννης Κασελάκης στη διοίκηση του Γιάννη του Μαλανδράκη, στη διαχείριση της δημοτικής θητείας, στα κεντρικά, δηλαδή στη μετατροπή των δήμων, στα θεσμικά, στο πώς καλούνται από την κεντρική εξουσία οι δήμοι να παίξουν το ρόλο αυτό που παίζουν ως αμοκτισέρ ανάμεσα στους δημότες. Διαφωνεί στην τιμολογιακή πολιτική, διαφωνεί κάπου στα ζητήματα ενδεχόμενα της ανταποδοτικότητας και των τελών, στα ζητήματα προτεραιότητας ή στα ζητήματα με ποιο τρόπο θα εκτελούν τα τεχνικά προγράμματα για να ικανοποιούνται αυτές οι ανάγκες κτλ. Θα είναι ο Δήμος εκείνος την επόμενη μέρα που, όπως λέμε εμείς, θα πρέπει να είναι στο όραμα και στο πρότυπο της Πάτρας, που φέρνει μπροστά ότι μπορούν να γίνουν αυτά πράξη και δεν είναι τυχαία η στήριξη που έχει από τον πατριαρχικό λαό Κώστας ο Πελετίδης και θα ξαναείνε δήμαρχος, διότι η θητεία του και τα έργα και οι μέρες του ήταν στην κατεύθυνση, σας είπα, να είναι η πραγματική αντιπολίτευση στην εκάστοτε κυβέρνηση για τα συμφέροντα του πατριαρχικού λαού και να διεκδικεί λύσεις. Δημόσιους χώρους, αεροδρόμιο Μάλεμε, δημόσιοι χώροι που λέγαμε για παρεμβάσεις και για ίδρυση δομών που μένουν αναξιοποιητοί στο Δήμο. Έχουμε διαφορετική προσέγγιση. Εκεί κρινόμαστε. Και όχι μόνο στη σύνθεση ενός σχήματος ή στον απόλυτο αριθμό ενός σχήματος, που και εκ του νόμου ήταν, ξέρετε, πολύ πιο απαιτητικός ο νόμος για τη συγκρότηση ενός συνδυασμού και μοιραία ενεμπλάκει κόσμος πολύ πιο πλατιά, και καλό είναι και τους καλούμε όλους αυτούς και τους 200 κάτι που ανακοίνωσε ο κ. Μαλανδράκης και τους 170 ο κ. Κασελάκης την επόμενη μέρα των εκλογών να μην εξαφανιστούν από τα τοπικά τεκτενόμενα. Η τοπική κοινωνία έχει ανάγκη ανθρώπους με όρεξη για δουλειά, ανθρώπους που μπορεί να έχουν διαλλακτικότητα, που μπορεί να δουν καθαρά τα πράγματα, που να μην είναι πίσω από σκοπιμότητες και που να προτάξουν το συμφέρον των πολλών. Στο δικό μας ψηφοδέλτιο, έχοντας αναλάβει αυτή τη μεγάλη ευθύνη, έχουμε πάρα πολλούς τέτοιους και ιδιαίτερα νέους που κατεβαίνουν πρώτη φορά, που βλέπουν σε εμάς μια ελπίδα για τον τόπο, μια ελπίδα για το σήμερα, μια ελπίδα για το αύριο, που αναγνωρίζουν την παρουσία μας αυτά τα 4 χρόνια και που νομίζουμε ότι αυτό θα εκφραστεί μαζικά στην κάλπη. Λοιπόν, έχουμε υπερβεί κατά πολύ το χρόνο των διαφημίσεων. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε αμέσως μετά με το τελευταίο μέρος της εκπομπής και τον Δημήτρη τον Ανθούση εδώ στον Αντένα Δυτικής Κρήτης.
Λοιπόν, όσο συνομιλούσαμε πιο πριν με τον Δημήτρη τον Ανθούση, άκουγα το τηλέφωνο και χτυπούσα από κάτω. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε, παιδιά, να το σηκώσουμε. Δηλαδή, τώρα στο διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί δεν χτύψε μία φορά το τηλέφωνο. Αν θέλετε να υποβάλλετε ένα ερώτημα ή κάτι σας ενόχλησε στο Δημήτρη ή θέλετε να το ασκήσετε μια κριτική. Δηλαδή, την ώρα που κάνουμε την κουβέντα στον αέρα, από κάτω, δεν μπορεί η Στέλλα, δεν έχει 15 χέρια και στο διάλειμμα να μην πάρει κανένας. Λοιπόν, 8:38 πρώτα λεπτά η ώρα εδώ στον Αντένα Δυτικής Κρήτης. Ο υποψήφιος δήμαρχος Πλατανιά, ο Δημήτρης Ανθούσης, είναι κοντά μας. Κάναμε μια γενικότερη κουβέντα έτσι στο πρώτο ημίωρο. Να πάμε στα πιο ειδικά. Φίλε Δημήτρη, τώρα. Αν σε ρωτούσα τι σε ενόχλησε περισσότερο από το 19 που πρωτοκατέβηκε στο Δήμο Πλατανιά μέχρι και τώρα, ποιο θα ήταν το νούμερο 1, και την επόμενη μέρα που ο λαός, ας πούμε, ομιγέννητος σε τάξη, να κερδίσει τις εκλογές, το πρώτο πράγμα που κάνεις για το Δήμο Πλατανιά ποιο είναι? Η πρώτη ερώτηση είναι ένα θέμα το οποίο τοποθετήθηκα πρόσφατα. Ένα θα μου πεις, μην πεις πολλά. Και γι' αυτό στην προηγούμενη συζήτηση του προϋπολογισμού του Δήμου, που έτσι με μια δόση και απολογισμού μικρή αυτής της τετραετίας, όντας μια δημοτική ομάδα με 3 νέους ηλικιακά ανθρώπους, και 3 είμαστε κάτω των 40 ετών, και αρκετοί από τους τοπικούς μας επίσης νέοι, ζήσαμε μια κατάσταση η οποία δεν ήταν η προσδοκόμενη σύμφωνα με τα οράματα και τη διάθεση που μπήκαμε να συνθέσουμε ή να προσφέρουμε ή να δώσουμε δυνάμεις μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί όπως ξέρετε ο ρόλος της αντιπολίτευσης σε ένα συλλογικό δημοκρατικό όργανο είναι πάρα πολύ σημαντικός και υπεύθυνος, και πρέπει να ασκείται και υπεύθυνα, και νομίζω κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Να πηγαίνεις τώρα δηλαδή σε δημοτικά συμβούλια, παραδείγματος χάρη, που να έχεις 3 μέρες προετοιμασία με τη δημοτική σου ομάδα τα θέματα, το πώς θα τοποθετηθείς, το πώς θα καταθέσεις εναλλακτικές προτάσεις στα σημεία που διαφωνείς, στο πώς χωρίς ιδιαίτερο βάρος θα ψηφίσεις ό,τι θετικό έρχεται και θα είσαι εκεί για να είναι υλοποιημένο στην ώρα του κτλ. Και να βλέπεις από τους 27 δημοτικούς συμβούλους παρόντες στους 14, 15, 16 να φεύγουν στις μέσεις συνεδρίες, να προσπαθείς να μιλήσεις και να μην υπάρχει ακροατήριο και να λες τώρα εγώ προσφέρω αυτή τη στιγμή. Ή ξέρω εγώ να βλέπω να ξελαστιχώνονται την περίοδο της πανδημίας τα νομοθετήματα και να κάνουμε συνεδριάσεις με διαπεριφοράς ή με τηλεδιάσκεψη και να προσπαθείς να μιλάς για τον προϋπολογισμό σε μια οθόνη τάμπλετ με κλειστές κάμερες, μαύρες κάμερες, και να λες τώρα αυτά που λέω εγώ για να καλυτερεύσει ο Δήμος, για να τα πάρετε υπόψη σας, τις προτάσεις που καταθέτουμε τις παίρνει κανείς υπόψη άραγε. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο πολύ ενοχλητικό, ας πούμε, κτλ. Ήταν η σύμπλευση που είχαν τα 4 χρόνια ο κύριος Μαλανδράκης με τον κύριο Τιτουλάκη, που σε εμάς εκφράστηκε σε αποκλεισμό από όλα τα θεσμικά συλλογικά όργανα. Μόνο στην Οικονομική Επιτροπή καλούμαστε ως παρατηρητές με την ιδιότητα του και επικεφαλή της παράταξης, ενώ σε όλα τα άλλα συλλογικά όργανα, όπως είναι η ΔΕΙΑΒΑ, όπως είναι τα νομικά πρόσωπα, η κοινοφελή επιχείρηση, δομές που διαχειρίζονται το νερό, τη δακοκτονία, τους παιδικούς σταθμούς, σημαντικά ζητήματα από την άποψη συμμετοχής της αντιπολίτευσης. Ο νομοθέτης έλεγε η αντιπολίτευση εκπροσωπείται με 2 άτομα. Και ο κ. Ντολάκης έκρινε σωστό να αποκλείσει το χώρο το δικό μας κτλ. Όταν μάλιστα από τα πρακτικά που είναι ανακτημένα στη διάβγεια, πολλές από τις συνεδριάσεις αυτών των οργάνων ο έτερος της αντιπολίτευσης απουσίαζε συστηματικά. Και εμείς είχαμε το βάρος και την ευθύνη να κάνουμε πραγματική αντιπολίτευση, μείοντας εκλεγμένοι με μέλη στα όργανα. Ούτε αναπληρωματική. Ούτε αναπληρωματική, δυστυχώς. Και μάλιστα προχθές είχε και μια συνεδρίαση και επέλεξε να μην έρθει ουδής από την εξωματική αντιπολίτευση για να αναβληθεί η συνεδρίαση και να μην πάρει τη θέση του αναπληρωματικού, του παραιτηθεί αναπληρωματικού κτλ. Ο χώρος ο δικός μας. Πράγματα τα οποία είναι έξω. Τώρα παραμονές εκλογών. Μάλιστα. Πράγματα τα οποία είναι έξω από το δικό μας κώδικα δεοντολογίας, έξω από τη δικιά μας πρακτική και έξω από τα δικά μας έργα και τις ημέρες. Στις 9 του Οκτώβρη, αν οι κάτοικοι του Δήμου Πλατανιά κάνουν το χρέος τους και επιλέξουν και εμπιστευτούν εμάς να αναλάβουμε την ευθύνη που είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε, να διοικήσουμε το Δήμο, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι το εξής. Εμάς κινητήριος δύναμης δεν είναι να πάρουμε το Δήμο Πλατανιά ως λάφυρο, είναι να αλλάξουμε το Δήμο Πλατανιά. Και νομίζω ότι μαζί με αυτούς που θα μας εμπιστευτούν και όλους τους δημότες, μαζί με το δικό μας σχήμα που είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα έναντι των άλλων 2 συνδυασμών, δηλαδή οι άνθρωποι με τις ικανότητες από όλους τους κλάδους, από την εκπαίδευση, από τους χώρους υγείας, από τον τεχνικό χώρο, από τον πρωτογενή τομέα, από την ενδοχώρα κτλ., είμαστε έτοιμοι να σηκώσουμε μανίκια και να εφαρμόσουμε την προγραμματική μας αντίληψη και το πλαίσιο το δικό μας, το οποίο είναι η πραγματική ανακούφιση των πολλών
και το οποίο μπορεί να δώσει απαντήσεις και διέξοδα, μπορεί να φέρει ξανά το χαμόγελο και την ελπίδα στους κατοίκους που περιμένουν ένα Δήμο Πλατανιά διαφορετικό. Δεν έχω ακούσει την πρώτη αλλαγή. Η πρώτη αλλαγή θα είναι ένα πράγμα, ρε παιδί μου. Ότι ο πρώτος βαθμός εξουσίας θα κατέβει δίπλα στο Δημότη. Και ζητήματα συνελεύσεων στα χωριά, ετήσιων που προβλέπεται από τον νόμο και δεν έχει γίνει πουθενά, ζητήματα αρμοδιοτήτων των τοπικών συμβουλίων πρέπει να ανυψωθούν. Πρέπει να ανέβει ο πρώτος βαθμός οργάνωσης και ο κόσμος να έρθει πιο κοντά. Δεν είναι θέμα των λίγων και των ειδικών ή του ενός. Είναι θέμα της τοπικής κοινωνίας. Και το πρώτο πράγμα που θα αλλάξει το Δήμο Πλατανιά είναι ο διάβολος επικοινωνίας της νέας δημοτικής αρχής με την τοπική κοινωνία. Είναι το πρώτο βάθρο για να έχουμε δίπλα μας την τοπική κοινωνία στην προσπάθεια να αλλάξουμε ή να αντιμετωπίσουμε ή να διορθώσουμε ζητήματα και παθογένειες του κεντρικού κράτους που έχουν άμεσο αντίκτυπο. Η βούληση υπάρχει. Όχι από εσάς, από τον κόσμο. Ναι, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε δύο παραμέτρους. Από τη μία, εσύ που το λες και πολύ θετικό, κάτε με, ότι θέλουμε να κατέβουμε στον κόσμο ως πιθανή νέα δημοτική αρχή. Από την άλλη, υπάρχει βούληση από τον κόσμο ή ο κόσμος λέει: έχω τα προβλήματά μου, άφησε μας και εσύ, ρε φίλε. Φαντάζομαι με τόση ενεργή συμμετοχή στα ψηφοδέλτια υπάρχει. Και αν δεν υπάρχει, θα πρέπει να υπάρξει, διότι δεν μπορεί να υπάρξει άλλη λύση στα προβλήματα και της καθημερινότητας και των υποδομών και της ενδοχώρας και της παραλιακής ζώνης και όλα τα ζητήματα που άπτονται του Δήμου Πλατανιά. Εμείς δίνουμε όλο το βάρος σε αυτή την κατεύθυνση, παράλληλα με το σχέδιο που έχουμε διατυπώσει και έχουμε παρουσιάσει και θα δώσουμε και την όλη την προεκλογική περίοδο στους κατοίκους του Δήμου, που έχει 5 βασικούς άξονες, δηλαδή πολιτική προστασία περιβάλλον χρήση γης, και μπορεί να κάνετε τους συνηγμούς σας είτε σε επίπεδο απολογισμού της Δημοτικής Αρχής είτε σε επίπεδο προγραμματικής αντίληψης δικιάς μας, θεσμικά πόροι χρηματοδότηση με το ό,τι σχετίζεται στο Δήμο, κοινωνική πολιτική, υγεία, πρόνοια, υποδομές και έργα, από τις μουσούρους, τις καταστροφές κτλ. Και πάντα στο δικό μας προσανατολισμό δεν ξεχνάμε τους εργαζόμενους του Δήμου Πλατανιά και τις εργασιακές σχέσεις, διότι αν θέλετε θα μπορούσε μετά από 13 χρόνια να υπάρχει μια διαφορετική αντίληψη και πρακτική όσον αφορά τους εργαζόμενους στις εργασιακές σχέσεις, μια στήριξη των εργαζόμενων, μια στήριξη των προσλήψεων και την ικανοποίηση των κενών που δημιουργούν τις λειτουργίες, που οδηγούν πολλές υπηρεσίες κατ' εντολή της κεντρικής εξουσίας χωρίς αντίδραση στην πράξη να οδηγούνται σε εργολάβους και σε ιδιώτες, με το κόστος, όφελος και το επιχειρηματικό κέρδος να είναι στο επίκεντρο. Είτε αυτό λέγεται ο εργολάβος καθαριότητας που έχει μια μεγάλη ανάθεση 650.000 ευρώ ετησίως, δυσανάλογων των δεσμεύσεων που έχει αναλάβει να υλοποιήσει σε όλα τα χωριά. Είτε αυτό λέγεται ναυαγοσωστική κάλυψη και για 19-20 πύργους για 4 μήνες να δαπανά ο Δήμος κοντά στις 550.000 ευρώ. Είτε αυτά λέγεται ανταποδοτικά τέλη κτλ. Οι εργαζόμενοι και η στήριξη στο προσωπικό του Δήμου μέσα από τη λογική της αυτεπιστασίας θα μπορούσε να έχει μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα στις παρεμβάσεις στα χωριά και στην τοπική κοινωνία και να έχει ένα μεγάλο οικονομικό όφελος εκταμιεύσει ως απόθεμα στο Δήμο, που θα μπορούσε να δοθεί σε μια σειρά άλλες παρεμβάσεις που καθυστερούν λόγω ένταξης και λόγω χρηματοδότησης. Μάλιστα. Υπάρχει πλάνο, υπάρχει πλαίσιο συγκεκριμένο, λοιπόν, το οποίο ελπίζω να μας το κάνεις πιο αναλυτικό τις επόμενες ημέρες. Πότε έχετε την κεντρική, αν θέλεις, εκδήλωση παρουσίαση του συνδυασμού? Εμείς αύριο το βράδυ στις 8 η ώρα στο εκλογικό κέντρο μας, στο κέντρο του Γερανείου, έχουμε το πρώτο μάζεμα του συνδυασμού μας, όπου θα αναπτύξουμε το σχέδιό μας και θα ανταλλάξουμε απόψεις με τα μέλη και τους ανθρώπους που πλαισιώνουν αυτή την προσπάθεια. Και νομίζω... δεν είναι κάτι το επίσημο, ας πούμε, αύριο? Είναι επίσημο μάζεμα του συνδυασμού της παράταξης. Και το αμέσως επόμενο, εκτός απροόπτου καιρού επιτρέψοντος, 18 του Σεπτέμβρη, ημέρα Δευτέρα, θα είναι τα εγγένεια του εκλογικού μας κέντρου και η επίσημη παρουσίαση του συνδυασμού του ψηφοδελτίου μας, της εναλλακτικής επιλογής και ελπίδας που είναι η Λαϊκή Συσπήρωση Πλατανιά. Λοιπόν, θέλω να πάμε σε ένα θέμα στο οποίο η Λαϊκή Συσπήρωση έμεινε απ' έξω και ακούστηκαν πάρα πολλά το τελευταίο διάστημα, και να σου πω τη μαύρη αλήθεια, ειδικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, διάβασα τα μύρια όσα. Ο λόγος για το δρόμο που οδηγεί στον Κιώνα. Μέχρι και τα άκουσα ότι ενεπλάκησαν, ότι οι ιδιώτες ενεπλάκησαν στην ασφαλτόστρωση, ότι πήγε να γίνει κάτι, σταμάτησε. Ο Δήμος έθεσε εκεί ένα βέτο. Μόνο εισαγγελέας δεν πήγε. Δεν ξέρω αν πήγε κιόλας εισαγγελέας. Τι συνέβη εκεί? Εσείς μείνατε απ' έξω. Όχι, μείναμε απ' έξω. Από αυτήν την ιστορία είδαμε. Όχι, το λέω, μείνατε απ' έξω υπό ποια έννοια, Δημήτρη? Ότι είδα και από τις δύο πλευρές, και από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής και από την πλευρά του συνδυασμού του κ. Κασελάκη, να γίνεται το έλα να δεις εκεί. Απόψεις, βαριές κουβέντες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τι συνέβη εκεί με αυτόν τον δρόμο?
Όλο το προηγούμενο χρονικό διάστημα και τώρα που είμαι εδώ στην εκπομπή σας, νομίζω η παρουσία μας σηματοδοτεί μια άλλη αντίληψη εμπλοκής στα κοινά. Πέρα από ανούσιες τοξικότητες, πέρα από άγονες αντιπαραθέσεις που ο κόσμος τις έχει βαρεθεί, δεν του έχουν να προσφέρουν τίποτα στον κόσμο και κυρίως όταν αυτές γίνονται μόνο προεκλογικά, καταλαβαίνετε ότι έχουν και κοντή εξέλιξη όσον αφορά την αποτελεσματικότητά τους. Ωραία, για εξήγησε στον κόσμο τι ακριβώς συνέβη εκεί. Για να καταλάβουμε και να καταλάβουμε και τι λέμε. Εμείς έχουμε επιλέξει να μείνουμε απ' έξω από μια άγονη τοξικότητα και από μια ανούσια αντιπαράθεση που δεν επιθυμεί η παρουσία μας στα κοινά να φέρει. Εμείς δίνουμε όλο το βάρος στο να παρουσιάσουμε τις θέσεις μας, τις προτάσεις μας, το σχέδιό μας που ικανοποιεί και έρχεται να καλύψει αυτές τις ανάγκες των πολλών. Κατ' επέκταση, όχι μόνο σε αυτό το κομμάτι, αλλά και γενικά έχουμε μια προσπάθεια η τόνη να είναι χαμηλή και στοχευμένη στην ουσία. Ωραία, Δημήτρη, άσε το επικεφαλής συνδυασμού. Θέλω να μου πεις, σαν πολίτης που αντιλήφθηκε τι συνέβη, τι έγινε εκεί. Είπατε ότι ακούστηκαν και γράφτηκαν. Ναι. Δεν είδα κάποια επίσημη τοποθέτηση από τον κύριο Κασελάκη ούτε από τον κύριο Μαλαδέλη. Όχι, αυτό είναι αλήθεια. Είδα διάφορες αναρτήσεις στα Facebook που τη μία μέρα ανακτώνταν και την άλλη μέρα σβηνόντουσαν. Από θεσμικούς ενδεχόμενα, προέδρους κοινοτήτων ή υποψήφιους κτλ. Πήγε να ασφαλτοστρωθεί δρόμος από ιδιώτη. Εγώ τι θα πω, δεν θέλω να κάνω εγώ το δημοσιογραφική αποτύπωση της κατάστασης. Ωραία, εγώ ρωτάω λοιπόν. Εγώ τι θα πω. Ρωτάω έναν πολίτη του Δήμου Πλατανιά, ένα δημότη του Δήμου Πλατανιά. Στην τοπική κοινότητα Ροδοπού, που την έχω επισκεφθεί πάρα πολλές φορές και που είχα μια πάρα πολύ καλή συνεργασία και με τον απερχόμενο πρόεδρο και με όλες τις τοπικές κοινότητες στην ίδια αντίληψη και την ίδια αντιμετώπιση, υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που πρέπει να υλοποιηθούν. Όπως σε μια σειρά κοινότητες. Πάρα πολλά ζητήματα που δεν έχουν γίνει, που θα πρέπει να έχουν γίνει κτλ. Μεταξύ αυτών, σε όλα τα χωριά και στα Ροδοπού, είναι η οδοποιία και η αγροτική οδοποιία. Βασικό για όλους. Αυτό ζητάει ο κόσμος. Οδοποιία, καθαριότητα, ηλεκτροφωτισμό. Σε επίπεδο καθημερινότητας. Επίσης, είναι γνωστό όμως σε όλους όσους εμπλεκόμαστε από θέσεις ευθύνης έρετους ότι αυτά δεν πρέπει να γίνονται 2 μήνες πριν τις εκλογές. Αυτά πρέπει να είναι αποτέλεσμα ενός σχεδίου που υποτίθεται εγκρίνεται στην κάλπη και υλοποιείται σε ορίζοντα τετραετίας. Εδώ όμως από ό,τι μάθαμε δεν έγινε από την ιδιωτική αρχή μια ενέργεια, έγινε από ιδιώτη ενέργεια. Θα έπρεπε να έχουν γίνει, λοιπόν, λέω εγώ, οι παρεμβάσεις αυτές και αυτές που ήρθαν στην επικαιρότητα με το δρόμο στον Γιώνα στα πλαίσια της τετραετίας. Σαφώς. Πολλές παρεμβάσεις έχουν να κάνουν ανάμεσα σε σύνθετες αρμοδιότητες. Δηλαδή, κάποιες είναι του Δήμου, κάποιες είναι της περιφέρειας. Ανοίγω μια σημαντική παρένθεση. Όταν είναι κάποιο πρόβλημα, όλοι, σαν πόντιοι πιλάτη, νύπτουν τα σχήρα τους ότι δεν είναι δικιά μας ευθύνη, της περιφέρειας, είναι του κράτους. Αυτά μας λέγανε και για τα ποτάμια την περίοδο των καταστροφών. Δεν ήταν δικιά μας ευθύνη να τα καθαρίσουμε. Ήταν οι οικολόγοι δεν αφήνανε, ήταν της περιφέρειας. Λέω εγώ τώρα. Όταν όμως γίνει ένα έργο της περιφέρειας, τρέχουν και παίζουν αγωνίες που θα κόψει την κορδέλα, διότι είναι δικιά μας αποτελεσματικής πίεσης η υλοποίηση από την περιφέρεια του τάδε έργου κτλ. Λέω λοιπόν, Δήμος, περιφέρεια, τοπική διοίκηση, λέμε εμείς, στο πλάι των κατοίκων να λύνει προβλήματα. Ωραία, και όχι μόνο συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί μου το αποφεύγεις όπως έξω από εδώ το λιβάνι. Δεν αποφεύγω. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη περίπτωση τι είχαμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλω να μου πεις τι είχαμε. Ακούστηκε, διότι εγώ δεν μου έχει ενημερώσει θεσμικά κάποιος ότι εγώ προτίθομαι να κάνω αυτό και σε ενημερώνω ή σου κοινοποιώ την πρόθεσή μου να συμβάλλω με αυτό το έργο προσφορά στην τοπική κοινωνία. Ακούστηκε ότι συγκεκριμένα άτομα ενδιαφέρθηκαν για τους δικούς τους λόγους. Ωραία, αυτό. Καταρχήν θα πρέπει να έχει γίνει μέσω από μια διαδικασία εκ του νόμου όπως ορίζεται. Πρώτον. Δεν έγινε. Δεύτερον, η εκδήλωση στον Γιώνα, ας πούμε, ξέρουμε όλοι ότι είναι τέλη Αυγούστου. Ναι. Γιατί δεν έγινε το Μάιο, τον Ιούνιο, τον Ιούλιο. Η ασφαλτόστρωση. Και να έχουμε όλο το χρονικό περιθώριο να γίνει. Ό,τι είναι να γίνει, να γίνει. Θεμιτό είναι. Ακόμα και αυτό το μπάλωμα, ακόμα και αυτή την ασπιρίνη στον πονόδοντο, που είναι τελευταία στο παραπέντε. Λοιπόν, όμως, χαμηλώνουμε τον πύχη όταν πάμε σε δημοτικές εκλογές. Και αντί να συζητάμε τα προγράμματα, αντί να συζητάμε τα προβλήματα, να συζητάμε γιατί δεν αφήσατε ή γιατί αφήσατε ή αν ήρθε η αστυνομία ή αν δεν ήρθε. Μα τι θα κάνω εγώ, δημοσιογραφική έρευνα ή detective. Ας μας κοινοποιήσουν θεσμικά και επίσημα στο πρωτόκολλο στις δημοτικές παρατάξεις τις προθέσεις τους όποιοι ήταν. Εμείς δεν έχουμε καμιά αντίρρηση να γίνουν οι ασφαλτοστρώσεις. Λέμε ότι θα πρέπει να έχουν γίνει.
από το Δήμο ή από την περιφέρεια όλα αυτά τα χρόνια. Και όπως έπρεπε. Και φυσικά δεν είναι αντικείμενο να διχάζονται οι τοπικές κοινωνίες. Τα προβλήματα είναι πολλά. Τα προβλήματα ξεκινάνε από το κεντρικό κράτος και κατεβαίνουν κάτω και στη διοίκηση. Και δεν λύνονται με ανούσιες αντιπαραθέσεις που συσπηρώνουν παλαιοκομματικά κόσμο και τον στρατεύουν σε Παναθηναϊκό και Ολυμπιακό. Δεν λύνονται τα προβλήματα έτσι. Τα προβλήματα δεν λύνονται έτσι. Πρόσεχε, θα παρεξηγηθείς από τους Αεξίδες. Ολυμπιακός είμαι εγώ, αλλά λέω δεν λύνονται με τέτοιες ανούσιες πολλώσεις. Και ο κόσμος έχει κουραστεί από αυτές τις πολλώσεις. Και το κολυμπάρι έχει κουραστεί. Από το 1998, δύο ισχυρά δίπολα, Πολυχρονίδης Ροσμαρής, για δύο ψήφους να βγαίνει ο ένας, να πέφτει ο άλλος. Τα προβλήματα είναι μπροστά μας. Τα προβλήματα, η δύσκολη καθημερινότητα, μια ενδεχόμενη νέα θητεία του Μαλανδράκη που θα είναι 5 χρόνια και πώς θα παλέψουμε αυτή τη δύσκολη καθημερινότητα. Εμείς εκεί φωτίζουμε τις δυνάμεις μας. Και γι' αυτό όχι απέχουμε, έχουμε γνώση, παρακολουθούμε. Όταν έχουμε θεσμική ενημέρωση, τοποθετούμε και θεσμικά. Προσπαθούμε να αποφύγουμε ανούσιες αντιπαραθέσεις που απλά διχάζουν, στεναχωρούν και δεν προσθέτουν κάτι στο ζητούμενο που λέγεται Δήμος Πλατανιά, που λέγεται υποδομές, που λέγονται άνθρωποι του. Λοιπόν, φτάνοντας προς το τέλος σιγά-σιγά, μία τελευταία κουβέντα. Δεν θα είναι τελευταία, γιατί θα τα ξαναπούμε στις εκλογές. Μία τελευταία κουβέντα του Δημήτρη του Ανθούση προς τον κάθε Πλατανιανό ή κάθε Πλατανιανή από την παραλία μέχρι τα βουνά επάνω. Για τη λαϊκή συσπήρωση και το συνδυασμό του. Νομίζω από τις αρχές, από τη 1 του Σεπτέμβρη του 2019 που αναλάβαμε αυτή τη θητεία, κάναμε το καθήκον μας. Κάναμε το χρέος μας απέναντι και στον τελευταίο κάτοικο αυτού του τόπου, απέναντι και στο πιο απλό ή στο πιο σημαντικό αίτημα που έφτασε ως αποδέχτη εμάς και έπρεπε εμείς να τοποθετηθούμε, να το αναδείξουμε, να το προβάλλουμε ή να προτείνουμε να διεκδικήσουμε τη λύση μας. Πλέον παραθέτουμε στον κόσμο, αναλογιζόμενοι τις τεράστιες ευθύνες που είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε, εναντί του παραθέτουμε ένα σχέδιο το οποίο μας φέρνει ένα βήμα παραπάνω. Μας φέρνει ένα βήμα παραπάνω, όχι μόνο στο να υπάρχει μια πιο δυναμική αντιπολίτευση, αλλά στο να αναλάβουμε περισσότερες ευθύνες σε επίπεδο διοίκησης. Νομίζουμε ότι με αυτό το ελπιδοφόρο μήνυμα μπορεί να ακουμπήσει περισσότερους, όπως ακούμπησε περισσότερους στη σύνθεση του ψηφοδελτίου που καταθέτουμε και παρουσιάζουμε στον κόσμο, και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε αυτές τις ευθύνες που θα μας δώσει η επιλογή του κόσμου να συναντηθεί και στην κάλπη μαζί μας, ξεπερνώντας όλα τα προηγούμενα που είπαμε, στεκόμενοι στη θετική παρουσία που έχουμε και στεκόμενοι στα κρίσιμα επόμενα 5 χρόνια. Δεν έχουμε πολυτέλειες, ούτε να χαμηλώνουμε τον πύχη των απαιτήσεων, ούτε να πηγαίνουμε με ελαφρά την καρδία και να επιλέγουμε το μικρότερο κακό. Πρέπει να βάλουμε μπροστά τις ανάγκες των πολλών. Εμείς νομίζουμε ότι μαζί με τους κατοίκους που ζουν και εργάζονται στο Δήμο Πλατανιά μπορούμε να φέρουμε μπροστά τις ανάγκες των πολλών, μπορούμε να αποτελέσει η λαϊκή συσπήρωση τη μοναδική διέξοδο και ελπίδα και προοπτική αυτόν τον τόπο. Και να ξέρετε ότι αυτά τα 4 χρόνια και αυτή η περίοδος δεν ήταν απαλλαγμένα από προβλήματα. Στερηθήκαμε οικογένειες, στερηθήκαμε στιγμές που μπορεί να μας λείψουν το επόμενο διάστημα, όμως απέναντι στους ανθρώπους τους κοιτάμε με καθαρή ματιά, έχοντας κάνει το καθήκον μας, και τους καλούμε να επιλέξουν την επιλογή του χώρου του δικού μας, φέρνοντας την έκπληξη των εκλογών το χώρο του δικού μας. Αυτός, έξινο Πλατανιανός, να βγει να του τα πεις τώρα που ήρθε. Δυο. Ναι, έχεις δίκιο, 2. Έξω ψηφοφόροι. Μανώλης Κονσολάκης, Γιώργος Γεωργάκης. Ακολουθούν αμέσως μετά τις 9. Ο Δημήτρης Ανθούσης ήταν κοντά μας, υποψήφιος δήμαρχος Πλατανιά με τη λαϊκή συσπήρωση. Δημήτρη, ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε, να είστε καλά. Μείνετε συντονισμένοι εδώ στον Αντένα Δυτικής Κρήτης. Η ενημέρωση συνεχίζεται. Να είστε καλά, καλή σας ημέρα. Ραντεβού αύριο και πάλι λίγα λεπτά μετά τις 7.